Η Maibes, τεχνική συστημάτων, παρουσιάζει τα συστήματα οικιακής χρήσης Logotherm. Το Logotherm είναι η μοντέρνα και βέλτιστη λύση για την αποκεντρωμένη διανομή θερμότητας και θέρμανση νερού στις πολυκατοικίες. Για το Logotherm απαιτείται μόνο 3 σωληνώσεων σύστημα αντί των συνήθως 5 που απαιτούν άλλα συστήματα, δηλαδή δεν απαιτούνται σωληνώσεις θερμού νερού και ανακυκλοφορίας. Μια αυτόνομη πηγή θερμότητας, παραδείγματος χάριν Levitas θερμοηλεκτρικός σταθμός ή εγκατάσταση τηλεθέρμανσης, εφοδιάζει μέσω των σωληνώσεων θέρμανσης τα συστήματα οικιακής χρήσης. Το πλεονέκτημα είναι σημαντική εξοικονόμηση τόσο στο κόστος αρχικής επένδυσης όσο και λειτουργίας για επενδυτές, χρήστες και ενοικιαστές. Ένα σύστημα οικιακής χρήσης Logotherm εφοδιάζει όλο το σπίτι. Τα συστήματα οικιακής χρήσης Logotherm διαθέτουν ένα μοντέρνο εναλλάκτη θερμότητας με ανοξίδωτες πλάκες και είναι σύμφωνα με τις προδιαγραφές DVGV της Γερμανικής Τεχνικής Ένωσης για αέριο και νερό, απρόσβλητα από το βακτήριο της Λεγκιονέλας. Στο άνοιγμα της παροχής ζεστού νερού διατίθεται αμέσως το σύνολο της θερμικής ενέργειας μέσω του αναλογικού ρυθμιστή παροχής για την ετοιμασία του ζεστού νερού. Ο αναλογικός ρυθμιστής με προτεραιότητα παροχής ζεστού νερού είναι διαπιστευμένος από την DVGV. Για τη μέγιστη ασφάλεια έχει εφοδιαστεί με κεραμικό δίσκο καθώς και με βάκτρο με επίστρωση άνθρακα. Η ρύθμιση στο δωμάτιο δίνει τη δυνατότητα στον ενοικιαστή για ατομικό έλεγχο της θερμοκρασίας καθώς και του χρόνου θέρμανσης. Μέσω του ενσωματωμένου θερμιδομετρητή μετριέται με ακρίβεια η οικιακή κατανάλωση ενέργειας και μέσω του μετρητή κρύου νερού καταγράφεται και η χρησιμοποιούμενη ποσότητα νερού. Ο μετρητής κρύου νερού μετρά την κατανάλωση νερού από το χρήστη. Η ετοιμασία του ζεστού νερού στο σύστημα Logotherm επιτυγχάνεται μέσω ενός εναλλάκτη θερμότητας με ανοξίδωτες πλάκες και με προτεραιότητα από τον αναλογικό ρυθμιστή παροχής. Σε αυτή την περίπτωση ελέγχονται μέσω του συστήματος οικιακής χρήσης ταυτόχρονα και αναλογικά ως προς την ποσότητα τόσο η ροή του νερού όσο και αυτή της απαιτούμενης θέρμανσης. Η κατανάλωση θερμότητας μετριέται από το θερμιδομετρητή. Η ρύθμιση στο δωμάτιο συμπεριλαμβάνει αλλαγή της θερμοκρασίας του δωματίου ανάλογα με τις καιρικές μεταβολές και θέτει σε λειτουργία το σερβοκινητήρα, ο οποίος είναι εγκατεστημένος στη βάνα της ζώνης. Αυτή ρυθμίζει τη ροή της θέρμανσης με τέτοιο τρόπο ώστε να επιτευχθεί η απαιτούμενη θερμοκρασία. Η θερμοκρασία του δωματίου καθορίζεται ατομικά από τον εκάστοτε χρήστη. Ο θερμιδομετρητής μετράει με ακρίβεια την κατανάλωση, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα για έναν ακριβή υπολογισμό του κόστους για το κάθε διαμέρισμα ή κατοικία. Η οικονομία, καθώς και η ικανοποίηση ενοικιαστή και ιδιοκτήτη είναι τα προφανή πλεονεκτήματα. Συστήματα οικιακής χρήσης Logotherm. Ανεξάρτητα από το κατασκευαστικό έργο και την απόσταση από το πιο απομακρυσμένο σημείο χρήσης, τα συστήματα οικιακής χρήσης Logotherm μπορούν να εγκατασταθούν στο κλιμακοστάσιο, στο φρεάτιο εφοδιασμού ή και κατευθείαν μέσα στο χώρο του σπιτιού. Ανταποκρινόμενοι σε διαφορετικές απαιτήσεις, προσφέρουμε αντίστοιχα και διαφορετικούς τύπους συστημάτων. Logo Comfort. Διαμορφώσιμο, έτοιμο προσύνδεση σύστημα για νεόδμητες κατοικίες με όλα τα comfort. Logo Comfort, σύστημα οικιακής χρήσης για την αντικατάσταση υπαρχόντων επιτύχιων λεβίτων φυσικού αερίου. Αυτό το σύστημα οικιακής χρήσης έχει εξελιχθεί με στόχο την αντικατάσταση υπαρχουσών επιτύχιων λεβίτων φυσικού αερίου. Είναι μια λύση που διαλέγουν πολλά κτίρια στην Ευρώπη λόγω της απόλυτης ασφάλειας, οικονομίας και αξιοπιστίας που προσφέρει. Οι συνδέσεις του ταιριάζουν ακριβώς με αυτές των επιτύχιων λεβίτων, ώστε η αντικατάσταση να γίνεται γρήγορα και χωρίς μετατροπές. Logo Comfort Plus. Η παραλλαγή με διανομέα θερμού κύκλου είτε με προαιρετικό μεικτό κύκλο ως ολοκληρωμένη λύση. Logo Pack.
Αποκεντρωμένο, έτοιμο προσύνδεση σύστημα για τοποθέτηση στις υπάρχουσες σωληνώσεις με την ελάχιστη δυνατή απέτηση χώρου. Λόγκο Vital. Αποκεντρωμένο, έτοιμο προσύνδεση σύστημα για την ετοιμασία του ζεστού νερού. Διατίθεται με βάση με πλήρως προτοποθετημένα εξαρτήματα, έτοιμο προσύνδεση και με μεταλλικό κάλυμα. Μεγάλα συγκροτήματα. Η Maybes προσφέρει όλα τα εξαρτήματα κεντρικής θέρμανσης. Το πλεονέκτημά σας, όλα από έναν προμηθευτή. Αντλητικά συστήματα με ρύθμιση κύκλου θέρμανσης, Λόγκο Flow Control, καθώς και αντλητικά συστήματα με ρύθμιση πλήρωσης για ταμιευτές, ειδικά σχεδιασμένα για εγκαταστάσεις θέρμανσης. Ρυθμιστές θερμοκρασίας χώρου αναλογικούς ή ψηφιακούς. Πακέτο Service Logotherm. Είτε πρόκειται για νεόδμητο κτίριο, είτε για ανακαίνιση, από την παροχή συμβουλών στο σχεδιασμό μέχρι να τεθεί σε λειτουργία, θέτουμε στη διάθεσή σας διαπιστευμένους ειδικούς με μια ευρεία γκάμα υπηρεσιών σέρβις. Είτε πρόκειται για υποστήριξη στο βασικό σχεδιασμό, είτε για υποστήριξη στην εγκατάσταση και λειτουργία, σας προσφέρουμε πλήρες σέρβις από μία και μόνη πηγή. Επιπρόσθετα, παρέχεται ένα ευρύ πρόγραμμα εκπαίδευσης, το οποίο ολοκληρώνεται μέσω της ταχείας και επαγγελματικής βοήθειας του τμήματος εξυπηρέτησης πελατών μας. Το Logotherm είναι ο έξυπνος τρόπος εξοικονόμησης κόστους. Ρωτήστε εμάς ή τους συνεργάτες μας στην περιοχή σας.